Όταν οι άνθρωποι είχαν ξεχάσει το Θεό και είχαν πέσει στην αμαρτία, είπε ο Θεός στον Νόε: «Θα γίνει μεγάλη καταστροφή και θα πεθάνουν όλοι οι άνθρωποι και τα ζώα πάνω στη γη, αλλά η οικογένειά σου και εσύ θα σωθείτε. Πρέπει όμως να φτιάξεις μια πολύ μεγάλη κυβωτό. Ελάτε όλα τα ζώα μέσα για να σωθείτε». Όταν όλοι μπήκαν μέσα στην κυβωτό, άρχισε να βρέχει ασταμάτητα για 40 μέρες και 40 νύχτες. Τα πάντα πλημμύρισαν. Κανείς έξω από την κυβωτό δεν σώθηκε. Μετά από 40 ημέρες η βροχή σταμάτησε. Ο Νόε ελευθέρωσε ένα περιστέρι για να δει αν υπήρχε κοντά κάποια στεριά. Το περιστέρι γύρισε κρατώντας στο ράμφος του ένα κλαδί ελιάς. Είχε βρει στεριά. Ο Νόε οδήγησε την κυβωτό στη στεριά και ευχαρίστησε το Θεό. Την ιστορία αυτή έφτιαξε ο Βασίλης της πρώτης του Α1 του Δευτέρου Γυμνασίου Καλύβου. Τον ευχαριστούμε πολύ.